Θα μείνουμε στην πολιτική επικαιρότητα αλλά και στο θέμα. Θα περάσουμε να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον κύριο Κωστή Καρπόζηλο. Είναι εκπρόσωπος τύπου της Νέας Αριστεράς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ακούσατε τον εκπρόσωπο της κυβέρνησης, τον κύριο Μαρινάκη, να μιλά για πολιτικές βδέλες αναφερόμενος στα Τέμπη. Αφορά και εσάς η ατάκα του. Πώς απαντάτε? Ομολογώ ότι όταν το διάβασα τη δήλωση του κ. Μαρινάκη δεν μπορούσα να πιστέψω ότι ένας πολιτικός αυτή τη συγκεκριμένη ημέρα που εδώ στη Βουλή συζητείται το έγκλημα των Τεμπών θα επέλεγε να επιτεθεί στις πολιτικές εκείνες δυνάμεις που λένε το αυτονόητο. Ότι υπάρχει επιχείρηση συγκάλυψης από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ακόμα δεν περιορίστηκε εκεί, αλλά χαρακτήρισε βδέλες όσους και όσες βρίσκονται στο πλευρό των οικογενειών των θυμάτων που ζητάνε πραγματικά το αυτονόητο, που είναι ότι πρέπει να υπάρξει δικαιοσύνη. Mm-hmm. Και αυτή η προσβλητική αναφορά του κ. Μαρινάκη έρχεται σε μία μέρα που ο ίδιος ο Πρωθυπουργός επέλεξε, ζυγίζοντας προφανώς το πολιτικό κόστος, να απέχει από μία συζήτηση η οποία ενδιαφέρει όλη την ελληνική κοινωνία. Ομολογώ, δεν μπορούσα να πιστέψω τον κινησμό και την αλαζονία, αν θέλετε, που αποκλείει η δήλωσή του. Να έρθουμε στην ουσία της σημερινής συζήτησης, χωρίς βεβαίως να αναμένει κανείς κάτι διαφορετικό. Οι ψήφοι της πλειοψηφικής παράταξης θα οδηγήσουν στην αναμενόμενη από όλους εξέλιξη. Οι γονείς, οι συγγενείς εμφανίζονται απογοητευμένοι. Θεωρούν πως δεν βοηθά στην προσπάθεια να δοθούν απαντήσεις η διαδικασία στην Βουλή. Τη θεωρούν χαμένο χρόνο. Κοιτάξτε, φοβάμαι ότι η συντριπτική πλειονότητα της ελληνικής κοινωνίας θεωρεί ότι γύρω από το έγκλημα των Τεμπών έχει στηθεί μια επιχείρηση συγκάλυψης και αυτό το γεγονός, αυτή η εξέλιξη δυναμητίζει, υπονομεύει την ίδια την εμπιστοσύνη στην δημοκρατία μας. Δηλαδή, σκεφτείτε, ζούμε σε μια χώρα που νιώθουμε ότι δεν βρίσκουμε το δίκιο μας στην καθημερινότητά μας πολύ συχνά. Mm-hmm. Σκεφτείτε τους ανθρώπους εκείνους που έχουν βιώσει μια τέτοια τραυματική απώλεια και όταν σβήσανε, ας πούμε, οι κάμερες και τα υποκριτικά δάκρυα των κυβερνώντων βρέθηκαν αντιμέτωποι με ένα τείχος σιωπής και συγκάλυψης γιατί αυτό εξυπηρετεί τους στόχους της Νέας Δημοκρατίας. Εκεί βρισκόμαστε. Αυτό το τείχος, πάντως, όσο το επιτρέπει ο νόμος, θα συνεχίσει να υπάρχει. Πιστεύετε πως θα πρέπει να γίνει κάτι να αλλάξει το θέμα της ασυλίας των πολιτικών προσώπων που έχουν θέσεις εξουσίας, που είναι στη Βουλή, που είναι σε Υπουργείο? Αυτό που σίγουρα πρέπει να αλλάξει είναι η νοοτροπία και η αντίληψη ότι όποιος έχει την πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο μπορεί να συγκαλύπτει mm-hmm. ή να προστατεύει πολιτικά πρόσωπα που εμπλέκονται σε συγκεκριμένες υποθέσεις. Μάλιστα. Ο νόμος, αυτό που αναφέρεστε εσείς, είναι μια πολύ πιο σύνθετη διαδικασία η οποία απαιτεί και αλλαγή του συντάγματος και δεν είναι στον άμεσο ορίζοντα. Αλλά μέχρι να έχουμε την όποια, ας το πούμε, αλλαγή στο θεσμικό πλαίσιο, χρειάζεται να έχουμε μια αλλαγή στο πώς χειρίζεται η πολιτική ηγεσία, η κυβέρνηση στην προκειμένη περίπτωση, το ζήτημα των Τεμπών. Δηλαδή δεν μπορεί να καλύπτεται πίσω από την οποιαδήποτε διάταξη για να κάνει αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή, που στην ουσία λέει ότι δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα, ότι όλα ήταν το ανθρώπινο, η θεωρία του ανθρώπινου λάθους. Αυτό που κάνει είναι συγκάλυψη. Αυτό που κάνει είναι συγκάλυψη. Είναι συγκάλυψη. Μάλιστα. Είναι συγκάλυψη συστηματική, η οποία ξεκίνησε ήδη από τη συνεδριάση της Επιτροπής, όταν η κυβερνητική παράταξη απέκλειε συγκεκριμένους μάρτυρες, οι οποίοι δεν βόλευαν το αφήγημά της. Σας θυμίζω ότι προχώρησε στον αποκλεισμό ανθρώπων από τα σωματεία, τους εργαζόμενους στα τρένα, γιατί ήξερε ότι εκεί θα ακουστεί ξανά εκείνο το αίτημα, εκείνη η κραυγή που είχαν, εκείνο το αίτημα που είχε διατυπώσει ο κόσμος των σιδηροδρομικών πριν το δυστύχημα, ότι ναι, υπάρχουν προβλήματα ασφαλείας. Και θυμόμαστε όλη την απάντηση του τότε υπουργού που ήταν ότι όλα αυτά είναι υπερβολές και ποιος τολμάει να πει ότι τα τρένα δεν είναι ασφαλή. Και αυτή η επιχείρηση συγκάλυψης συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Μάλιστα. Αν θέλετε, το γεγονός ότι ο Πρωθυπουργός επέλεξε να μην έρθει σήμερα στη Βουλή για να μιλήσει στην ελληνική κοινωνία που ενδιαφέρεται για αυτό το ζήτημα, στις οικογένειες των θυμάτων και φυσικά στις επικρίσεις της αντιπολίτευσης, αυτό από μόνο του συνιστά το τελευταίο επεισόδιο
στην επιχείρηση Συγκάλη να περάσει. Τι ακριβώς εδώ έχει βρεθεί απέναντί της, απέναντι στην κυβέρνηση, ένα οργανωμένο κίνημα πολιτών, όπως έδειξε και η συλλογή των εκατοντάδων χιλιάδων υπογραφών, οι μεγάλες διαδηλώσεις της 28 Φεβρουαρίου, μία, να το πω, κοινωνική δυσφορία για το προφανές. Μάλιστα. Ευχαριστούμε τον χρόνο σας, κύριε Καραπόζη. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή δύναμη για τη συνέχεια.